Γεια, είμαι ο Πέτρος. Έχω έρθει στο Ερέγκαστρο για εξανάγηση με τους δεινόσαυρους στο μουσείο. Είναι πολύ ωραίο. Πάμε να δούμε τι δεινόσαυρους έχει. Και ο τρικεράτοπας. Αυτός ποιος είναι ο τυρανόσαυρος. Τυρανόσαυρος Ρεξ. Εδώ είναι πολύ δεινόσαυρο. Αυτός κουνιέται. Σταμάτησε. Δεινόνυχας. Θα μιλήσουμε για το πρώτο μεγάλο προσωπάκι μας. Έχουμε ένα στερανόδοντα ή στερανόδοντα πετούσαμε. Δεινόνυχας. Γιατί δεν μας παραλυμνώσαμε με τα παπαγάκια του εκεί. Είχαμε και τέτοια προβλήματα τα οποία πετούσαμε. Λοιπόν, αυτοί οι δεινόσαυροι είχαν το μέγεθος σαν ένα μικρό αεροπλανάκι. Θηλυκός τυρανόσαυρος. Τεράστιος. Τα θηλυκά μάθαμε ότι είναι πιο μεγάλα από τα αρσενικά για να μπορούν να προστατεύουν τα παιδιά τους. Φοβερό. Και ένα σκελετός. Μια σκόνη που κάλυψε όλη τη γη. Οπότε θα βρεθούμε τη γη καλυμμένη από ένα τεράστιο σύνολο σκόνη. Τι είναι αυτά, ρινόκερος είναι. Ρινόκερος χρουνοδοτός. Μεγαλόδοντας. Ο γνωστός καρχαρίας. Αρχικά μπορούμε να παρατηρήσουμε κάτι δελφινάκια από εδώ και πίσω. Δελφινάκια. Αυτό είναι ένα τεράστιο δελφίνι. Τεράστιο δελφίνι. Τι είναι αυτό το μικρούτσικο εδώ? Τάπυρος. Ο σκελετός από ένα μαμούθ. Λιοντάρι. Βίσωνας της στέπας. Μαστόδοντας της Μιλιάς. Μέχρι 5 μέτρα χαβιόδοντας. Τι υπήρχανε παλιά? Αγγυλωτήριο. Έχουν τα νύχια τους καλυμμένα για να μπορούν να σκαρφαλώνουν αργότερα στα δέντρα και να γυμνάζονται. Δείτε πόσο γυμνασμένο ήταν. Φοβερό. Υποπόταμος ο γνωστός. Και εδώ είναι νάνος ελέφαντας. Δίπλα στον ελέφαντα τον κανονικό. Νανάκι. Γκρίζος λύκος. Σαμοθύριο. Πολική αρκούδα. Και τα αρκουδάκια. Και αυτές είναι οι κανονικές αρκούδες. Σαν την καφέ αρκούδα τη δική μας.
Μεγαλόκερος. Μεγάλα κέρατα έχει γι' αυτό. Και ένας πάνθυρας. Αγριόχειρος. Τι είναι αυτό το αλογάκι? Σαν άλογο κανονικό μοιάζει. Έχει λίγο περίεργα πόδια. Πώς έχουν εξαφανιστεί, δεν ζουν πλέον. Από δίπλα έχουμε έναν, αυτά τα δύο ζωάκια έχουν εξαφανιστεί, αυτά τα δύο ζουν και βασιλεύουν μέχρι σήμερα. Λοιπόν, έχουμε έναν φαράνο. Οι φαράνοι λοιπόν ανήκουν στην ίδια κατηγορία με τους δράκους του Κομόντο, δεν είναι τέτοιο ζωάκι. Όσο τρομακτικό και αν φαίνεται, δεν έχει δικαστήριο, όπως είναι το δράκος του Κομόντο, και επίσης δεν ζει στην Ελλάδα, είναι μόνιμος κάτοικος της Αυστραλίας. Ευτυχώς. Πάρα πολύ μακριά. Τα μακριά και πίσω. Πάρα πολύ μακριά. Άλλη ήπειρος είναι, άλλη. Ναι. Για να πάω στην Αυστραλία θα μια μέρα με το αεροπλάνο. Όταν δεν είναι τόσο μεγάλες, αλλά εμείς εδώ το έχουμε κάνει σε μεγέθυνση για να το δούμε καλύτερα. Λοιπόν, εδώ αριστερά και δεξιά, αυτό εδώ, ονομάζεται κουκούλα. Δηλαδή ανοιγοκρίνει αυτό. Και τη χρησιμοποιεί όταν θέλει να τρομάξει ένα ζωάκι γιατί φοβήθηκε για να το διώξει, ή όταν θέλει να τρομάξει ένα ζωάκι έτσι ώστε να το φάει. Λοιπόν, οι κόμπρες επίσης έχουν δηλητήριο και το όργανο που βγάζει το δηλητήριο η κόμπρα είναι περίπου σε αυτό εδώ πέρα το ύψος. Έλα, περίμενε. Τριχωτό μαμούθ. Μπορώ να μπούμε στη θάλασσα. Γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Περάσαμε πολύ ωραία. Αν σας άρεσε κάντε ένα like. Και μια εγγραφή. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας. Bye bye.